τυφλίτης. Ένας οικογένειας αγκοειδών, το μεγαλύτερο βασικά της οικογένειας, που λέει ότι παρότι το περνάνε για φίδι δεν είναι, είναι σαύρα, άποδη σαύρα, και είναι εντελώς άκακος. Είναι μεγάλο ζώο και πολύ όμορφο ζώο. Και ο συγκεκριμένος έχει λίγο λάσπη, αλλά δεν βαριέσαι. Το συγκεκριμένο δείγμα είναι μεγάλο. Βέβαια δεν βλέπω πολύ καλά την άκρη της φεράς για να προσδιορίσω το πόσο, αλλά πρέπει να είναι γύρω στα 1 με 1,5. Να τον πειράξουμε κι εγώ. Βλέπετε. Ωραίο ζώο. Πολύ ωραίο ζώο.